Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για ένα θαυμαστό φυτό της χλωρίδας μας. Είμαι σίγουρος ότι όλοι θα το έχετε ακουστά και θα έχετε υποστεί το τσίπημά της. Λίγοι όμως θα γνωρίζουν τη μεγάλη αξία του. Προσωπικά θεωρώ ότι πρόκειται ίσως για ένα από τα πιο σημαντικά από διατροφική και φαρμακευτική άποψη φυτά της πατρίδας μας. Ο λόγος για την τσουκνίδα. Στην αρχαιότητα έχει την ονομασία κνίδι. Στη νέα ελληνική απαντάται ως κνιδέα και κιντέα στην ποντιακή διάλεκτο, σκνήθρα στη κυπριακή διάλεκτο και φυσικά ως τσουκνίδα και τσούκνα. Είναι η λεγόμενη κνίδι του Διοσκουρίδη. Τα φυτά που έχουμε μπροστά μας ανήκουν στο είδος με την επιστημονική ονομασία Urtica pilulifera. Στα ελληνικά κνίδι ή σφαιριδιόκαρπος. Είναι η πιο κοινή από όλες τις τσουκνίδες που φύονται στην πατρίδα μας που αριθμούν 4 είδη. Πρόκειται για μονοετές φυτό με υπόγειο διακλαδισμένο ρίζωμα από το οποίο αναπτύσσεται ο βλαστός που φτάνει σε ύψος ως 1 μέτρο. Τα φύλλα του είναι αντίθετα, τα βλέπουμε εδώ πέρα. Έχουν σχήμα οειδές, καρδιοειδές. Οι παρυφές τους είναι πριονωτές και οι μίσχοι τους είναι ισομίκης με το μήκος του ελάσματος των φύλλων. Τα θηλυκά άνθη βρίσκονται σε μικρά ποδισκοφόρα σφαιρικά κεφάλια, ενώ τα αρσενικά άνθη είναι σταχυόμορφα. Η άνθησή τους ξεκινάει το Φεβρουάριο και φτάνει ως τον Μάιο-Ιούνιο. Τις βρίσκουμε να φύονται σε παλιά τοιχεία, διαταραγμένα εδάφη, μαντριά ή περιοχές που υπήρχαν μαντριά, γενικά σε εδάφη πλούσια σε οργανικές ουσίες. Ο βλαστός, τα φύλλα και τα άνθη στις τσουκνίδες είναι ως γνωστόν καλυμμένα από λεπτές τρίχες. Αν μπορούσαμε να τις δούμε τώρα με μικροσκόπιο, θα βλέπαμε ότι είναι λεπτοί κονικοί τριχοειδείς κούφιοι σωλήνες, οι οποίοι στη βάση τους είναι ιδιογκωμένοι και στο άνω άκρο κλειστοί, καθώς στην κορυφή έχουν μια μικροσκοπική μπαλίτσα. Αυτή η μπαλίτσα σπάει όταν έρχεται σε επαφή με το δέρμα μας, αφήνοντας εκτεθειμένο από κάτω το άκρο της τρίχας που είναι σαν βελόνα. Ως αποτέλεσμα της πίεσης, αυτή η βελόνα εισέρχεται στο δέρμα με επακόλουθο τη συμπίεση της διογκωμένης βάσης της τρίχας που μοιάζει σαν ουροδόχο σκίστη και που τελικά αυτή η συμπίεσή της βάσης εννοώ, σπρώχνει προς τα πάνω το υγρό που περιέχεται σε αυτή μέσα στο δέρμα μας. Και το υγρό αυτό φυσικά είναι υπαίτιο για τον καυστικό κνισμό που νιώθουμε. Αυτό το καυστικό κοκτέιλ περιέχει ισταμίνη, ακετιλοχολίνη, σερωτονίνη, μοροειδίνη, λευκοτρίενες και ίσως ελάχιστο μυρμικικό οξύ. Αυτές οι χημικές ουσίες μαζί με το σίδηρο βοηθούν στην ανακούφιση της ισχυαλγίας, των ρευματισμών και των συναφών παθήσεων. Αυξάνουν την αιμοσφαιρίνη στο αίμα, βελτιώνουν την κυκλοφορία και έχουν γενικά το νοτικό αποτέλεσμα σε ολόκληρο το σώμα μας. Οι τσουκνίδες μειώνουν επίσης την αρτηριακή πίεση και το επίπεδο σακχάρου στο αίμα. Το συγκεκριμένο είδος είναι το πιο καυστικό σε όλη την Ευρώπη. Το αντίδοτο τώρα στο τσίπημα της τσουκνίδας είναι το τρίψωμα με μολόχα, φασκόμηλο ή λάπαθο, ή ακόμα η επάλυψη της προσβληθήσας περιοχής με το χυμό της ίδιας της τσουκνίδας. Τώρα, βέβαια, σε περίπτωση αλλεργικής αντίδρασης χρειάζεται άμεση επισκέψη σε γιατρό. Λοιπόν, ας μαζέψουμε τώρα μερικές τσουκνίδες για να φτιάξουμε μια σαλάτα, βραστή σαλάτα. Καταρχήν, μαζεύουμε πάντοτε τα υγιή φύλλα. Στις προηγούμενες τσουκνίδες που είδαμε, τις είχε χτυπήσει η παγωνιά, το χιόνι, τα διάφορα ζωήφια είχαν φάει τα φυλλαράκια, είχαν ήδη αρχίσει να ανθίζουν. Θα μαζέψουμε τις κορφές της τσουκνίδας, τις 3 πρώτες σειρές. 1, 2, 3. Φυσικά φοράμε γάντι, έτσι. Και έχουμε και ένα ψαλιδάκι για να τις κόψουμε.
Αυτό είναι. Το συγκεκριμένο είδος χρησιμοποιείται ευρέως στη λαϊκή ιατρική για τη θεραπεία της υπεργλυκαιμίας, της υπέρθασης και της φλεγμονής σε ορισμένα όργανα όπως της σταφυλής και της μήτρας. Το εκχύλισμά της έχει αναφερθεί ως χρήσιμο για διαταραχές της ουροδόχου κίστης και ότι μειώνει την μετεγχειρητική απώλεια αίματος και ότι ακόμη εμποδίζει την αιμορραγική και ποιώδη φλεγμονή μετά από αδενοματεκτομή. Ο χυμός της σταματά την αιμορραγία στο δέρμα και στη μύτη. Το έγχημα της σουκνίδας αναχαιτεί την εσωτερική αιμορραγία. Χρησιμοποιείται επίσης για τη θεραπεία της ανεμίας, της ευρυβολικής αιμινόριας, των αιμορροίδων, της αρθρίτιδας, των ρευματισμών και του εξαίματος. Εξωτερικά το φυτό χρησιμοποιείται για τη θεραπεία αρθριτικού πόνου, ουρικής αρθρίτιδας, ισχυαλγίας, νευραλγίας, αιμορροειδών κτλ. Στα παλιά χρόνια, σε διάφορες περιοχές της πατρίδας μας, τη Μεγάλη Εβδομάδα, νεαρές κοπέλες αυτομαστιγώνονταν με αυτές σαν ενθύμηση των παθών του Κυρίου μας. Το αυτομαστίγωμα αυτό με τσουκνίδες βέβαια έχει χρησιμοποιηθεί και χρησιμοποιείται για να απαλύνει τους ρευματικούς πόνους. Ο παππούς μου συχνά έλεγε ένα παλικάρι στον Πόντο στις αρχές του 20ου αιώνα που γιατί το είχαν ξεγράψει καθώς έπασχε από κάποιο αφροδίσιο νόσημα. Έσκουζε και βογκούσε μέσα στην καλύβα που ζούσε μέχρι που τον άκουσε ένας γέρος που έτυχε να περνά από εκεί και του συμβούλεψε να χρησιμοποιεί τις σουκνίδες ως γιατριά. Και έτσι και έγινε. Όταν τον είδαν οι γιατροί, μετά από καιρό να χαίρει άκρας αγίας, δεν μπορούσαν να το πιστέψουν ότι δεν είχε πεθάνει. Το αφέψιμο των φύλων έχει χρησιμοποιηθεί ως αντιπιτηρητικό, αλλά και ως τονωτικό και καθαριστικό του αίματος, ενώ ακόμη τα φύλλα έχουν χρησιμοποιηθεί σε εντριβές σε περιπτώσεις παραλυσίας, αποπληξίας ή λιθαργίας. Η καλοήθης υπερπλασία του προστάτη είναι ο πιο κοινός καλοήθης όγκος στους άνδρες. Όπως δείχνουν οι μελέτες, 50% των ανδρών ηλικίας μεταξύ 51 και 60 και 90% των ανδρών άνω των 80 ετών έχουν ιστολογικά διαγνωστεί με καλοήθη υπερπλασία του προστάτη. Σε μια κλινική δοκιμή, 287 ασθενείς που είχαν υποβληθεί σε θεραπεία με τσουκνίδα εμφάνισαν σημαντική μείωση στο PSA ορού και το μέγεθος του προστάτη. Σε άλλη δοκιμή, τα αποτελέσματα των προκλινικών και κλινικών μελετών επιβεβαίωσαν την αποτελεσματικότητα των εκχυλισμάτων ριζών τσουκνίδας στη βελτίωση της καλοήθης υπερπλασίας του προστάτη. Παρατηρήθηκε αύξηση των μέσων και μέγιστων ποσοστών ροής των ούρων και μείωση του όγκου του προστάτη και των υπολειμματικών επιπέδων ούρων μετά από θεραπεία με εκχύλισμα τσουκνίδας. Άλλες πάλι μελέτες έχουν δείξει θετικά αποτελέσματα της τσουκνίδας στη διαχείριση της αλλεργικής ρινίτιδας και στον έλεγχο των συμπτωμάτων της. Τα φύλλα της τσουκνίδας περιέχουν σημαντική ποσότητα χλωροφύλλης. Αυτή προάγει τον καθαρισμό και την αποτοξίνωση, καθαρίζει το πεπτικό σύστημα και καταπολεμά το φούσκωμα και την κακή αναπνοή. Επιπλέον, η χλωροφύλλη προάγει την αναγέννηση των κυτάρων και ενεργοποιεί την επούλωση των πληγών. Τις τσουκνίδες μπορούμε να τις μαζέψουμε από το φθινόπωρο, αρχές άνοιξης μέχρι αρχές καλοκαιριού. Όπως είπαμε προηγουμένως, μαζεύουμε τα φρέσκα φύλλα, τα υγιή φύλλα. Δεν μαζεύουμε τα φύλλα όταν έχουν πλέον μεγαλώσει, έχει περάσει ο καιρός τους. Καθότι μπορούν να δημιουργήσουν κυστόλιθους, κάτι πολύ άσχημο για τα νεφρά μας. Τα φύλλα της τσουκνίδας είναι πλούσια σε πρωτεΐνες, λίπη, υδατάνθρακες, βιταμίνες, μέταλλα και ιχνοστοιχεία. Οι πρωτεΐνες αποτελούν το 30% της ξηρής μάζας και το 9% των φρέσκων φύλλων.
Η περιεκτικότητα σε μεταλλικά στοιχεία ανέρχεται περίπου στο 20% της ξηρής μάζας. Έχει μεγαλύτερες ποσότητες αμινοξιών από τα περισσότερα λαχανικά. Είναι μία από τις καλύτερες πηγές σε κατέργειες των ινών, με ποσότητες πολύ υψηλότερες από τα δημητριακά και άλλα φυτά. Η τσουκνίδα είναι πλούσια σε σίδηρο, ψευδάργυρο, μαγνήσιο, ασβέστιο, φόσφορο και κάλιο, ενώ έχουν προσδιοριστεί ακόμα και ποσότητες κοβαλτίου, νικελίου, μολυβδένιο και σελήνιου. Η σύνθεση βιταμινών είναι πολυπικίλη. Περιέχει και λιποδιαλυτές βιταμίνες Α, D, E και K, καθώς και σημαντικές ποσότητες υδατοδιαλυτών βιταμινών, όπως βιταμίνη C και βιταμίνες Β1, Β2, Β3, Β9. Τα ιχνοστοιχεία και οι βιταμίνες ενισχύουν το νοσοποιητικό σύστημα και επιτρέπουν στο σώμα να αντιστέκεται καλύτερα στα βακτηρίδια και τις ιογενείς λοιμώξεις. Η ταυτόχρονη παρουσία στην τσουκνίδα των βιταμινών Β1, C και E, του σιδήρου, ψευδαργύρου, του σελήνιου και του μαγκάνιου συμβάλλουν στην αντιοξυδωτικότητά του. Η υψηλή περιεκτικότητα σε κάλιο συμβάλλει στην προστασία που παρέχει εναντίον των καρδιαγγειακών νόσων. Το λάδι των σπορών της είναι φωτιστικό, ενώ οι ίνες του βλαστού της είναι υφαντικές, καθώς από αυτό και τα άλλα είδη της τσουκνίδας έφτιαχναν σκοινιά και χοντρά υφάσματα ήδη από την εποχή του χαλκού. Σε διάφορες περιοχές της Ευρώπης πιστευόταν ότι τη συνέλεγε ο διάβολος για να φτιάξει το καινούριο του πουκάμισο. Και στο παραμύθι Η Άγρη Κύκνη του Hans Christian Andersen, το μικρό κορίτσι αναγκάζεται να φτιάξει 11 πουκάμισα από ίνες τσουκνίδας για να σπάσει το ξόρκι το οποίο είχε μετατρέψει τα αδέρφια της σε κύκνους. Πολλή δουλειά, αν αναλογιστεί κανείς ότι για ένα πουκάμισο χρειάζονται 40 κιλά τσουκνίδας. Απίστευτη γεύση, παιδιά, πραγματικά πολύ ωραία. Λαδολέμονο, καρύδια και τσουκνίδα. Απίστευτος συνδυασμός. Γεια σας. Τα μυγάκια μονάχα να μην υπήρχαν. Αλλά και αυτά είναι κομμάτι της φύσης. Δεν μπορούμε να τα αποφύγουμε. Κάτι άλλο που ήθελα να πω είναι ότι λέγαμε προηγουμένως για τις τρίχες που τσιμπάνε, της τσουκνίδας. Αυτός είναι ένας φυσικός μηχανισμός άμυνας του φυτού για να μπορέσει να γλιτώσει από τους συλλέκτες του. Γιατί φανταστείτε, παιδιά, έχει τόσες θρεπτικές ουσίες, όπως είπαμε, που αν δεν είχε αυτά τα τριχίδια να τσιμπάνε, θα είχε αφανιστεί, όχι τώρα, από την προϊστορική εποχή ακόμα. Και αυτός είναι ένας μηχανισμός που υπάρχει σε πολλά φύτα. Για παράδειγμα, στα γαϊδουράγκαθα. Τα γαϊδουράγκαθα, αν δεν είχαν τα αγκάθια, και αυτά επίσης θα είχαν αφανιστεί. Γιατί η γεύση τους είναι πάρα πολύ ωραία. Και πολλά άλλα φύτα. Και θάμνη. Και φυσικά το πιο ωραίο πράγμα είναι να τρως αυτό το φαγητό μέσα στη φύση με αυτή τη θέα.
Αυτά. Ελπίζω να σας άρεσε αυτή η παρουσίαση. Αν σας άρεσε, πατήστε ένα like, κάντε εγγραφή, αφήστε κάποιο σχόλιο αν έχετε κάποια ερώτηση και θα χαρώ πολύ να τα ξαναπούμε στο επόμενο βίντεο.